Η εκτέλεση τώρα, μπαλά περνάει από όλους, γκολ! 1-0 ο ΠΑΟΚ. Το γκολ από τον Στέφανο Αθανασιάδη πιάνει στον ύπνο την άμυνα του Άγιαξ και με το καλημέρα στο μάτς ο ΠΑΟΚ στο 4ο μόλις λεπτό ανοίγει το σκορ. Ο Ήβιτς προσπαθεί να το αντιμετωπίσει ψύχρεμα, ο κόσμος όχι, και είναι απολύτως δικαιολογημένο και απολύτως αναμενόμενο. Βλέπετε και τον Μπόσαν, πρόλαβα να δω καλά, που βγάζει το σακάκι του. Αμέσως ο Αθανασιάδης και ξανά ο Ροντρίγκες, κενό στην άμυνα τεράστιο για τους Ολλανδούς, οι οποίοι δεν καταφέρνουν να έχουν αντίδραση σε αυτή την φάση. Ο Αθανασιάδης δεν συγχωρεί. Το 1-0 ο Βέστερμαν ήταν που δεν μπόρεσε, τον βλέπετε εδώ, και ο Αθανασιάδης, που είναι βεβαίως επιθετικός από αυτούς που τέτοιου είδους φάσεις ψάχνουν, δεν την αφήνει, επαναλαμβάνω, ανεκμετάλλευτη. 1-0 ο ΠΑΟΚ από πάρα πολύ νωρίς το παιχνίδι. Τώρα η εκτέλεση του φάουλ. Τι έχει δώσει? Πέναλτι έχει δώσει, νομίζω. Έχει δώσει πέναλτι ο Τέιλορ και κάρτα στο Λέοβατς στο 45ο λεπτό. Πέναλτι και κάρτα στο Λέοβατς. Διαμαρτυρίες από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Ξανά εδώ η φάση. Δείτε, ο Λέοβατς με τον Φίργκεφερ πρέπει να είναι. Αν είναι δυνατόν. Εδώ βλέπετε από τα συνήθη τραβήγματα, μαρκαρίσματα στην περιοχή. Ο Τέιλορ θεωρεί ότι είναι κράτημα διαρκείας, παρατεταμένο, ότι τον ρίχνει κάτω, ότι τον ανατρέπει και δίνει το πέναλτι και την κάρτα στο Λέοβατς. Από το πουθενά ο Άγιαξ έχει ευκαιρία για να ισοφαρίσει με τον Κλάσεν. Ο Κλάσεν απέναντι στο Γλίκο στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου. Κλάσεν και Γλίκο στα δίκτυα η μπάλα. Ο Άγιαξ από το πουθενά ισοφαρίζει και ξαναδίνει ενδιαφέρον σε ένα παιχνίδι το οποίο θα έπρεπε ήδη να μην έχει κανένα απολύτως ενδιαφέρον με βάση τον τρόπο με τον οποίο εξελισσόταν μέχρι και αυτή τη στιγμή, με τον ΠΑΟΚ να προηγείται, να μην απειλείται, να χάνει εκπληκτικές ευκαιρίες, δύο με τον Αθανασιάδη και μία με τον Σάκχοφ. Βλέπουμε ξανά πως αυτό το παιχνίδι ξαναέρχεται στα ίσια, ξεκινάει από την αρχή. 1-1 το αποτέλεσμα στη Λίγκα. Ο Ντάιξ. Σέντρα στην περιοχή, πάει να μπει στη φάση ο Ελγκάζη, το σουτ. Γκολ από τον Κλάσεν. Γκολ που παγώνει στο 87 την Τούμπα και το πανηγυρίζει έξαλα ο Κλάσεν, ο παίκτης που έκανε με το εύστοχο χτύπημα πέναλτι στο 45, στο 46 στις καθυστερήσεις το 1-1. Τώρα στο 87 πιάνει στον ύπνο την άμυνα του ΠΑΟΚ και με αυτό το σουτ δίνει την πρόκριση στην ουσία στον Άγιαξ, διότι για τον ΠΑΟΚ υπάρχουν 3 λεπτά στις καθυστερήσεις και μοιάζει απίθανο σε αυτό το εξάλεπτο να πετύχει 2 γκολ, γιατί τόσα χρειάζεται για να ξαναφέρει το παιχνίδι στην δική του δυνατότητα για πρόκριση. Ξανά η φάση, δεν μπορεί να διώξει ο Λέοβατς, έρχεται ο Κλάσεν, ο Κρέσπο έχει καθυστερήσει να πάει για να παίξει άμυνα στον αρχηγό του Άγιαξ, το σουτ στη γωνία. Ο Γλίκος επίσης δεν έχει κανένα περιθώριο για αντίδραση. 2-1.